Αίγυπτο, όπου ο δίκαιος βασιλιάς Πρωτέας θα την προστάτευε. Όμως τώρα Αίγυπτος πέθανε. Ο γιος του Θεοκλήμενος, θελημένη που έχει καταφύγει στο τάφο του Πρωτέα όσοι κέρδισαν. Οι γυναίκες του χώρου τη συντροφεύουν και προσπαθούν να βάλουν το πόνο της. Αλλά κάποιος έρχεται. Για να δούμε. Βασιλιάς, ω Θεέ μου, κι αν λέγω, η γυναίκα που προκάλεσε τόσες φορές σε όλη η γυναίκα που προκάλεσε τόσες φορές σε όλους τους Έλληνες. Φοβάμαι σε συγγνώμη, μου μοιάζει τόσο πολύ με την Ελένη. Αν δεν ήμουν σε αυτή την ξένη χώρα, θα σας σκότωνα, αφού σέγγει από αυτή. Γιατί ξέραμε εμείς για κάτι που έκανε εκείνη. Συγγνώμη, λάθος. Η κυρία Φυσιολογή περισσότερα από αυτά πρέπει. Και πάλι συγγνώμη, κυρία μου. Ποιος είσαι και πού έρχεσαι. Είμαι Έλληνας. Α, γι' αυτό με σας την Ελένη. Ποιος είναι το σου, ποιο είναι η μόλι σου. Με λένε Τεύτο και με δώσω τέρα μόνο από τη Σαγαμίνα. Και τι γυρεύσετε στην Αίγυπτο. Με εξόρισα την πατρίδα μου. Ποιος εξόρισε. Ο ίδιος μου ο πατέρας. Γιατί, κάτι να αποθέτει. Στην Τρία, πέθανε ο αδερφός με άλλες. Αυτοκτόνησε όταν πήρε άλλος πάνω με τα χειρά. Και εσύ τι φταίς. Δεν εκδηλήθηκε για το θάνατό του. Ήσουν και εσύ στον Τροϊκό Πόλεμο. Και βέβαια, την κυρίευσε. Και λέγασαν, έγινε στάχτη. Ναι, δεν έχει μείνει τίποτα. Καλήμωνο. Χάθηκα μικρός εξαιτίας σου, Ελένη. Και οι Έλληνες χαμένοι ήταν. Πόσος καιρός έχει περάσει από τότε που την κυριεύσατε. 7 χρόνια έχουν περάσει από την άνοιξη μας. Και η Ελένη τι επόχινε. Την πήρε μαζί στη Σπάρτη. Την αίσθημα με νερός από τα μαλλιά. Το είδες ή το είπα. Το είδαμε τα ίδια μου τα μάτια. Και δεν σκέφτηκε κάποιος τι μπορεί να πει τον Θεό. Άλλαξε κουβέντα. Δεν θέλω να μιλάμε με αυτή. Ότι βλέπεις να περνάς την αλήθεια. Την είδα και ακόμα την βλέπω στο μυαλό μου. Και έφτασες τίποτε με τον άντρα της. Όχι, λένε πως χάθηκαν και οι δύο. Μα μαζί με τους γύρες δεν πήγα. Αλλά σου έδωσα αυτό τώρα. Και πότε πως χάθηκα. Μέσα στο Αιγαίο, αυτός θα ξέρει. Και τον Μενέλαιο δεν τον έχω ξαναδεί από τότε. Όλοι στην Ελλάδα, πάνε για νεκρό. Καλήμωνο σύμφωνα. Και η μάνα της. Τη Λίδα, πέθανε. Γι' αυτό το είναι η κόρη της. Ερμάστηκε η ψυχή γυναίκα. Και η γύρω του Μιδάρου, τα αδέρφια της Ελένης ζουν. Και ναι και όχι. Υπάρχουν δύο φίλους. Ποια είναι η πιο καλή. Ότι έγινε ένα στέλνια. Καλό αυτό. Η άλλη στιγμή. Ότι σκοτώθηκε για την αδερφή τους. Ας μην μιλάμε άλλο για αυτούς. Δεν θέλω να τα σκέφτομαι και να πλέον. Ήρθα σε αυτό το ανάκτορο για να βρω τη μάτσα αυτονόη. Βοήθεια να ζητήσω. Πώς θα φτάσω στην Κύπρο. Όπως μου όρισε και ο πόλη μας. Για να γεννήσω εκεί μια πόλη. Και να την ονομάσω Σαλμίνα. Έτσι θα κλείσω την πατρίδα μου. Το ταξίδι από μόνο του σε πάει εκεί. Αλλά τώρα φύγες πιο γρήγορα μπορείς. Γιατί δεν σε επιλέγεις Πρωτέα, ο Θεοκλήμενος, να σε σκοτώσει. Σκοτώνει όποιον έχει να σε κρατήσει. Δεν χρειάζεται να ξέρεις παιδεία. Να είσαι καλά. Ελπίζω μια μέρα η Θεή να σε συμπληρώσω. Μπορεί να είσαι ίδια με την Ελένη. Αλλά έχει διαφορετική ψυχή. Να πεθάνει αυτή. Σε προκαλεί να δεις. Η Ελένη είναι απαρηγόρη, ο Τέφρος, Ματέος και ο κάθε της ελπίδα. Οι γυναίκες του χώρου συμβουλεύουν να πάει και να ρωτήσει τη μάτισσα Θεονόη, την αδελφή του Θεοκλήμενου για την τύχη του Μενέλαου. Αν τη βλέπω, κάποιος καταφράνει. Δεν μοιάζει τόσο με το Μενέλαο. Ο δύστιχος νομίζει πως έχει την Ελένη μαζί του, μέσα σε μια σκυλιά. Αλλά εγώ που οδήγησα έναν ολόκληρο στρατό και κατάκτησα την Τρία και πήρα την Ελένη πίσω. Περίπου να είναι 7 χρόνια στις θάλασσες. Οι Θεοί δεν με αφήνουν να γυρίσω στην πατρίδα μου. Έτσι τώρα είμαι ναυαγός. Δεν έχω ρούχα, ούτε καράβι. Και ντρέπομαι να ρωτήσω τους ανθρώπους που βρίσκονται. Πιστεύω ότι όσο πιο ευτυχισμένος είναι ένας άνθρωπος, τόσο δυσκολότερο αντιμετωπίζει την δυστυχία. Όσοι από τους συντρόφους μου απέμειναν, τους διέταξαν να φυλάνε την Ελένη, στη σκυλιά που είναι αποκριμένη. Εγώ ανέλαβα την ευθύνη να βρω κάτι να τους σκοτάσω. Πιστεύω ότι οι φτωχοί θέλουν να σε βοηθήσουν, αλλά δεν μπορούν. Ενώ οι πλούσιοι μπορούν, αλλά δεν θέλουν. Τώρα που είδα αυτό το ανάκτορο, πιστεύω ότι θα βρω βοήθεια. Θα έρθει κανείς να με βοηθήσει. ποιος είναι, φύγε, μην μας ενοχλείς. Αν είσαι Έλληνας, θα σε σκοτώσει μια άκρη στον ανακτόρο. Ναι, αλλά ηρέμησε λίγο. Φύγε, τη δουλειά μου κάνω. Πρέπει να εμποδίσω τους Έλληνες εκκλησιάσους στο
σπρώχνεις? Αν δεν με ακούσεις θα πεθάνεις. Πες στους άρχοντες ότι ζητάω βοήθεια. Δεν πρέπει να μάθουν οδήγες. Πού είναι ο στρατός μου τώρα που τον χρειάζομαι? Εδώ δεν είσαι σπουδαίος, σε έναν τίποτα. Έχω περάσει πολλά βάσανα. Στο παρελθόν ήμουν ευτυχισμένος, μα τώρα. Γιατί κλαις? Θυμάμαι τότε που ήμουν ευτυχισμένος. Πήγαινε να κλάψεις τους φίλους σου. Πού βρίσκομαι, σε ποια χώρα για να πάει? Στην Αίγυπτο και δεν το παλάτι του Πρωτέα. Ω Θεέ μου, πώς έφτασα εδώ τόσο μακριά από την πατρίδα μου? Τι τραβάω κι εγώ δυστυχισμένος? Δεν είσαι μόνος δυστυχισμένος. Ο Πρωτέας είναι μέσα. Όχι, έχει πεθάνει. Τώρα θα συλλέγω γιος του Θεοκρίμενος. Αυτός είναι μέσα. Όχι, αλλά ευτυχώς για σένα γιατί μισείς τους Έλληνες. Είναι ο μεγαλύτερος εχθρός των Ελλήνων. Και τι του θεωρώ? Είναι εδώ η Ελένη, κόρη του Τινδάρου, από τη Σπάρτη. Ποια, πότε ήρθε? Πότε πρόλαβα και την έκλεψαν από τη σπηλιά μου? Ήρθε εδώ πριν έρθει ο τρελός πόλεμος. Τώρα φύγε που σου λιώσει πιο γρήγορα μπορείς για να σώσεις τη ζωή σου. Γιατί κι εγώ φοβάμαι για την δική μου. Πραγματικά σου λέω, αν μείνεις εδώ, και το θάνατο θα βρεις ως δώρο που φιλοξενείς από το Θεοκρίμενο. Χειρότερα τα πράγματα δεν γίνονται. Ήρθα από την Τρία, φέρνοντας πίσω την Ελένη. Και ενώ την έχω πίσω στη σπηλιά, μαθαίνω πως υπάρχει και δεύτερη Ελένη. Πως εδώ στην Αίγυπτο ζει κανένα γύρος με το όνομα Δίας. Μα σίγουρα μόνο ένας Δίας με τον όριμο. Μήπως υπάρχει δεύτερη Σπάρτη και άλλη Τρία? Από ό,τι φαίνεται ναι. Αλήθεια, εκπληκτική συνωνυμία. Απέραντος ο κόσμος και έχουν οι γυναίκες του πόλης τα ίδια ονόματα. Αλλά δεν πρέπει να ανησυχώ για αυτά, ούτε για τα πράγματα που μου είπε η ερώτηση. Θα κρυφτώ και θα δω. Αν αυτός ο Θεοκρίμενος είναι φιλικός μαζί μου, θα του ζητήσω βοήθεια. Εάν από την άλλη αποδειχτεί σκληρός, θα μείνω κρυμμένος. Αλήθεια, δεν περίμενα χειρότερη εξέλιξη. Και πάνω απ' όλα, είναι η ανάγκη που μας πιέζει για να επιβιώσουμε. Είναι τραγικό ένας βασιλιάς να ζητάει βοήθεια από έναν άλλο βασιλιά.